Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Βασίλης εδώ και σήμερα στα χέρια μου έχω ένα οικονομικό ασύρματο χειριστήριο από την Speedlink και το μοντέλο του είναι το RID, το RIDE, κάπως έτσι, δεν ξέρω πώς προφέρεται ακριβώς. Μιλάμε για ένα ασύρματο χειριστήριο που απευθύνεται σε χρήστες τόσο για PC αλλά και για PlayStation 3. Κατευθείαν να περάσω με την ποιότητα κατασκευής. Μιλάμε κατασκευασμένο ότι είναι εξ ολοκλήρου από πλαστικό. Βέβαια είναι αρκετά στιβαρό και αρκετά ποιοτικό, δηλαδή δεν είχα κανένα απολύτως παράπονο. Συν ότι στα πλαϊνά του μοχλού θα βρούμε και rubber pads, αυτό το μαλακό πλαστικό που μας επιτρέπει να έχουμε πολύ καλύτερο κράτημα. Στο σχεδιασμό έχει διάφορες έτσι εδώ κόκκινες λεπτομέρειες που το κάνουν αρκετά gaming χειριστήριο. Η σύνδεση με τον υπολογιστή με το PlayStation γίνεται μέσω ενός μικρού εδώ dongle, το βάζουμε και το αναγνωρίζει κατευθείαν ο υπολογιστής. Το βλέπει σαν χειριστήριο από Xbox 360. Δεν χρειάστηκε να βάλω ούτε κάποιο driver. Είχε μέσα στη συσκευασία ένα CD που παρέχει και κάποιο πρόγραμμα. Εγώ δεν το εγκατέστησα. Τα Windows το είδαν κατευθείαν και κατευθείαν το αναγνωρίσαν και τα παιχνίδια. Έχει εδώ πέρα και το home button. Βλέπουμε ότι έχει διάταξη από Xbox. Και πάλι και το home button στα Windows δούλευε κανονικά. Δεν είχα κανένα απολύτως θέμα. Τώρα, είπαμε ότι είναι ασύρματο το συγκεκριμένο. Για να δουλέψει φυσικά χρειάζεται μια μπαταρία. Έχει μια μπαταρία στα 600 mAh που θα σας βγάλει άνετα ένα μήνα χρήσης. Εγώ το έχω ένα μήνα στα χέρια μου και παίζω σχεδόν καθημερινά αρκετές ώρες και ακόμα δεν μου έχει βγάλει κάποια ένδειξη ότι χρειάζεται φόρτιση, οπότε καταλαβαίνετε ότι και πιο απαιτητική που μπορεί να παίζετε και ακόμα περισσότερο, σίγουρα θα σας βγάλει ένα μήνα. Για την φόρτιση έχουμε mini USB, όχι micro USB. Θα προτιμούσα να είχαμε μια micro USB γιατί όλα τα καλώδια που έχουμε στο σπίτι μας είναι micro USB. Παρ' όλα αυτά μας είχε και το καλώδιο για την φόρτιση συσκευασία, αν και πάλι θα προτιμούσαμε να είχαμε μια micro USB. Τώρα στην αίσθηση των πλήκτρων τα κουμπιά είναι αρκετά ωραία, έχουν έτσι και ωραία στιβαρή κατασκευή, όπως επίσης και πίσω τα trigger που έχει, και τα αναλογικά έχουν καλή ανάδραση, δηλαδή και επαναφορά έχουν πολύ καλή. Βέβαια, το συγκεκριμένο χειριστήριο δεν κάνει σε καμία περίπτωση για shooter παιχνίδια, γιατί τα αναλογικά του δεν έχουν καθόλου καλή ακρίβεια. Δηλαδή, αν ενδιαφέρεται κάποιος για το συγκεκριμένο χειριστήριο, καλύτερα να ξεχάσει τα shooter παιχνίδια. Σε κάποιο racing και σε κάποιο άλλο platform παιχνίδι με puzzle και τέτοια δεν θα έχει κανένα απολύτως θέμα, αλλά για shooter το ξαναλέω, τα αναλογικά του δεν έχουν μεγάλη ακρίβεια, οπότε σίγουρα δεν θα βολέψει. Το κόστος του συγκεκριμένου χειριστήριου είναι γύρω στα 30€, link θα σας έχω και από κάτω στην περιγραφή. Για τα λεφτά που κάνει, παίρνεις ένα ωραίο ασύρματο ποιοτικό χειριστήριο που συνδέεται κατευθείαν όπως σας είπα στα Windows χωρίς κανένα απολύτως πρόβλημα. Αν παίζετε shooter τότε μην το κοιτάξετε, αν δεν παίζετε shooter τότε πιστεύω είναι μια καλή επιλογή και μια καλή εναλλακτική από κάποιο Xbox χειριστήριο που ξεκινάνε γύρω στα 50€. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, την Παρασκευή κάνουμε έτσι πιο χαλαρά μικρά βίντεο. Την Κυριακή όμως μεθαύριο έρχεται ένα πολύ δυνατό βίντεο, έχουμε ένα MacBook Pro review, θα το δείτε την Κυριακή, μείνετε συντονισμένοι. Οπότε φτάσαμε στο τέλος, αν δεν σας άρεσε ξέρετε τι να κάνετε. Αν σας άρεσε όμως κάντε like και εγγραφή πατώντας το καμπανάκι έτσι ώστε να ενημερώνεστε για καινούργια ενδιαφέροντα βίντεο. Κάτω στην περιγραφή θα βρείτε Instagram, Facebook και Twitch, κάθε Κυριακή 10 η ώρα είμαστε live, όπως και επίσης live κάθε Τετάρτη εδώ στο YouTube 7.30 η ώρα. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο, γεια σας!